Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είστε στη Δημοτική Τηλεόραση Θεσσαλονίκης και όπως κάθε Παρασκευή βράδυ στις 9 εκπομπή Πόλης, Πολίτης, Πολιτική σε προεκλογικούς ρυθμούς βεβαίως μέχρι και για τις εκλογές της 7ης Ιουλίου. Μια ανάσα έμεινε, μια εβδομάδα ουσιαστικά ακόμα προεκλογικής δραστηριότητας σε αυτόν τον εκλογικό μαραθώνιο, τον προεκλογικό μαραθώνιο που τρέχει και η TV100 βεβαίως το τελευταίο χρονικό διάστημα και για τις αυτοδιοικητικές εκλογές και τις ευρωεκλογές και αμέσως μετά βεβαίως για τις εθνικές κάλπες. Σας παρουσιάζω ευθύς αμέσως τους εκλεκτούς μου προσκεκλημένους με τους οποίους θα συζητήσουμε για τα επόμενα 50 περίπου λεπτά. Είναι ο κύριος Σωκράτης Φάμελος, αναπληρωτής υπουργός περιβάλλοντος και υποψήφιος βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία στην Β' Εκλογική Περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Καλώς ήρθατε κύριε Υπουργέ. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ. Καλησπέρα τηλεθεατές και τηλεθεατές. Να είστε καλά. Ο κύριος Δημήτρης Σταμάτης, πρώην υπουργός και υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία στην πρώτη εκλογική περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά και εσείς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Και ο κύριος Χάρης Καστανίδης, επίσης πρώην υπουργός και επίσης στην Α Θεσσαλονίκης υποψήφιος βουλευτής με το Κίνημα Αλλαγής. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ θερμά. Καλώς σας βρίσκω. Κύριε Φάμελε, θέλω να ξεκινήσω τη συζήτηση με εσάς και να σας ρωτήσω μία αίσθηση που μου έχει δημιουργηθεί σε αυτή την προεκλογική περίοδο για τις εθνικές εκλογές. Ότι ο πολιτικός λόγος, η πολιτική στρατηγική του κόμματός σας εστιάζεται περισσότερο στο τι λέει η Νέα Δημοκρατία και τι κακό σε εισαγωγικά είναι το πρόγραμμά της και λιγότερο στην δική σας θετική πρόταση. Και αυτό για πολλούς είναι ένα σημείο ητοπάθειας. Καταρχήν θα μπορούσα να συμφωνήσω εν μέρη με την παρατήρησή σας. Από την άποψη ότι εμείς έχουμε επιλέξει η προεκλογική περίοδος αυτή να χαρακτηριστεί από μια προγραμματική πόλωση. Πράγματι, στο επίπεδο του προγράμματος θέλουμε να καταθέσουμε όλη τη δική μας πρόταση και να βάλουμε απέναντι όλες τις άλλες προτάσεις. Όμως, οφείλω να σας ομολογήσω ότι εμείς έχουμε καταθέσει εξ αρχής τη δική μας προγραμματική πρόταση για την οποία θέλουμε να κριθεί η δική μας, αν θέλετε, πολιτική πρόταση. Και για να το πω πάρα πολύ απλά, όλα τα πολιτικά κόμματα καταθέτουν προτάσεις σήμερα, τα οποία λίγο πολύ οι προτάσεις αυτές περιγράφουν μια ευημερία του μέλλοντος. Και η Νέα Δημοκρατία και το Κίνημα Αλλαγής, αλλά και άλλα κόμματα καταθέτουν τις προτάσεις. Όμως η αφετηρία για όλες αυτές τις προτάσεις είναι ότι η χώρα μας βγήκε από το μνημόνιο. Μια κυβέρνηση λοιπόν ανέλαβε την ευθύνη να βγάλει τη χώρα μας από τη χρεοκοπία που οδήγησαν η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Ξεκάθαρα αυτό το ξέρει όλη η ελληνική κοινωνία. Και αυτή η κυβέρνηση λοιπόν δημιούργησε τις συνθήκες για να έρχονται σήμερα κάποιοι εκ του ασφαλούς και να υπόσχονται άλλοι λαγούς με πετραχίλια, άλλοι επενδύσεις και ανάπτυξη. Όμως είναι οι ίδιοι οι οποίοι μας οδήγησαν στη χρεοκοπία. Εμείς λοιπόν οφείλουμε να πούμε το εξής. Ναι, το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτή που μπορεί να εξασφαλίσει την ασφάλεια όλων των Ελλήνων και των Ελληνίδων για το μέλλον. Είναι η μόνη πρόταση η οποία εξασφαλίζει την πρόοδο όλων. Γιατί είτε στο γεωπολιτικό επίπεδο, είτε στο δημοσιονομικό, είτε στο επιχειρηματικό, είτε στο εργατικό, είτε στο επίπεδο των συντάξεων, είτε του κοινωνικού κράτους, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε να εξασφαλίσει υγιείς συνθήκες ασφάλειας για όλους τους Έλληνες. Δυστυχώς οι προηγούμενες κυβερνήσεις δεν το εξασφάλισαν. Μια χρεοκοπία μας παρέδωσαν, μας κληρονόμησαν, από την οποία οι Έλληνες δούλεψαν πάρα πολύ σκληρά για να βγουν. Εμείς λοιπόν οφείλουμε να πούμε ότι ναι, υπάρχει μια συγκεκριμένη γραμμή που θα ήθελα να μου δοθεί ευκαιρία συνέχεια να περιγράψω τα αναπτυξιακά χαρακτηριστικά. Θα τα πούμε τα θετικά στοιχεία. Δηλαδή, ποια είναι το προγραμματικό επίπεδο. Ναι. Όμως νομίζω ότι σας περιέγραψα ότι και στην επιχειρηματικότητα και στην εργασία και στο κοινωνικό κράτος και γεωπολιτικά η χώρα μας πλέον είναι πάρα πολύ πιο δυνατή. Δυστυχώς η χώρα μας το 2015 ήταν μια χώρα που ήταν στη γωνία της Ευρωζώνης. Ήταν μια χώρα που δεν είχε δύναμη στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Σήμερα τα πράγματα τελείως διαφορετικά. Μια κυβέρνηση έφερε μέχρι εδώ την Ελλάδα. Μάλιστα. Οι Έλληνες δούλεψαν και νομίζω ότι οι Έλληνες πρέπει να καταλάβουν και να πιστέψουν και να κρίνουν ότι δεν πρέπει να ξαναχαρίσουμε σε αυτούς που κλέψαν το παρελθόν να κλέψουν και το μέλλον. Κύριε Σταμάτη, και τα δύο κόμματα που το κάνουν κάθονται δίπλα μας σήμερα. Από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, της κυβερνητικής παράταξης, λένε ότι έχετε κρυφή ατζέντα. Και σήμερα έβλεπα ανακοίνωση και χθες ο κύριος Τσίπρας στη συνέντευξή του στο Open ότι θα κάνετε ιδιωτική την επικουρική ασφάλιση, ότι θα φέρετε 7ήμερη εργασία. Σηκώνετε το γάτι και τι απαντάτε σε αυτά που σας κατηγορούν για το πρόγραμμά σας από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει κάποιος λογικός άνθρωπος ο οποίος συνεχίζει να πιστεύει το τι λέει ο κύριος Τσίπρας? Αυτή είναι η πρώτη απάντηση. Κυρία Μέρκελ. Κυρία Μέρκελ. Λεπτό. Σας παρακαλώ. Όχι, είναι ενδιαφέροντο. Σας παρακαλώ. Εσείς να μας πείτε γιατί η κυρία Μέρκελ σας εξέφρασε την εγκνωμοσύνη της όταν ήρθε στην Ελλάδα.
Κύριε Χρήστο, να σα το πείτε κάποια στιγμή, γιατί σα είπε ευχαριστώ. Γιατί επιτέλου η Ελλάδα έγινε σοβαρή χώρα, ναι, κάτι που δεν καταφέρατε εσεί, κύριε Σταμάτη. Γιατί ξεπουλήσατε γιατί το Σκοπιανό. Γιατί ξεπουλήσατε ναι. το Σκοπιανό. Αυτό ο αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Στρατού τώρα είναι στα Σκοπιά. Μέρκελ και η κυρία Μέρκελ. Για ποιο λόγο ήρθε να σα εκφράσει. Μην ανοίγετε 100 θέματα τώρα, κύριε Φάμελε, να απαντήσει λίγο στο ερώτημά μου. Μην τα ανοίγετε τώρα. Κύριε Φάμελε, έχουμε μία κυβέρνηση η οποία φαίνεται ότι δεν έχει πάρει χαμπάρι. Ότι έχει μια κοινωνία απέναντί της που μετράει ημέρες για να τους διώξει από την εξουσία. Δεν έχουν καταλάβει τίποτα. Έχουμε ένα πρόσφατο εκλογικό αποτέλεσμα και εννοούν να λένε αυτά που ο ίδιος ο ελληνικός λαός τα έχει απορρίψει. Πρόσφατες είναι οι εκλογές που έγιναν και ο ελληνικός λαός αποτύπωσε τη βούλησή του να φύγει η χειρότερη κυβέρνηση. Η κυβέρνηση της ψευτιάς και της απάτης από την κυβέρνηση. Πάντως εσείς χρεοκοπήσατε. Είναι λοιπόν, μην τα σχολιάζετε όλα. Εσείς χρεοκοπήσατε. Αυτά λοιπόν που επικαλείστε, είναι ακριβώς τα αντίθετα. Σωρεύσατε μια ζημιά που ξεπερνάει τα 100 δις. Είναι η περίοδος Βαρουφάκη, αλλά δεν είναι μόνο Βαρουφάκη. Είναι Βαρουφάκη Τσίπρα. Διότι ο Τσίπρας είναι πρωθυπουργός της χώρας. Είναι ακατάλληλος να μπορεί να καταλάβει τι του λέει ο υπουργός του ή είναι ο ίδιος συνυπεύθυνος. Αυτά θα τα δούμε. Νεύρα, κύριε Σταμάτη, εσείς διακόπτε. Πάνω από 100 δις λοιπόν είναι η ζημιά μάλιστα. που προκαλέσατε. Ψέμα είναι αυτό. Και αυτή τη στιγμή. Ένα αποδεικτικό στοιχείο έχετε. Αυτή τη στιγμή η χώρα βρίσκεται σε πάρα πολλούς τομείς σε σημείο κατάρρευσης. Με το χειρότερο από όλα τη ΔΕΗ, η οποία εκπέμπει SOS. Ή δεν το έχετε καταλάβει αυτό. Ή εξαπατάτε τον ελληνικό λαό. Τεράστιο το πρόβλημα της ΔΕΗ. Σας την παραδώσαμε μάλιστα. με 90 εκατομμύρια κέρδη. 903 ήταν η ζημιά που προκαλέσατε το 2018. 254 εκατομμύρια στο πρώτο τρίμηνο αυτού του έτους. Σας ευχαριστώ, κύριε Σταμάτη. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι είστε υπόλογοι. Και αυτά που λέτε ο κόσμος ούτε τα ακούει πλέον. Σας έδωσε μια απάντηση πριν από μερικές μέρες. Θα σας δώσω την τελική απάντηση την επόμενη Κυριακή. Κύριε Καστανίδη, πείτε μου λίγο, είναι διαμορφώνονται συνθήκες πόλωσης που ευνοούν συνήθως τα δύο πρώτα κόμματα. Κύριε Πλάκα, πριν σας απαντήσω για τα θέματα πόλωσης. Ναι, σχολιάστε και θα μου επιτρέψετε να κάνω μερικά σχόλια. Γιατί ανέβηκε η συζήτηση, βλέπετε, από το πρώτο λεπτό. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μερικά σχόλια. Ασφαλώς. Είπε ο κύριος Φάμελος. Ότι γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι τη χώρα την χρεοκόπησαν η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Yeah. Δεν γνωρίζω ο κύριος Φάμελος τι γνωρίζει ο ελληνικός λαός. Μπορώ να σας πω τι γνωρίζουν οι Ευρωπαίοι, οι δανειστές και οι επίσημες εκθέσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Όπως ξέρετε, ο κύριος Τσίπρας έκανε συστηματική προσπάθεια να καλύψει την περίοδο 2004-2009 του κυρίου Καραμαλή. Συστηματική προσπάθεια. Με κάθε τρόπο. Μέχρι προχθές. Περιμένετε. Προχθές η συνέντευξη ήταν επιθετικός και επικριτικός. Περιμένετε. Θα φτάσουμε και εκεί. Να. Λοιπόν, γιατί εξηγείται και αυτό. Να. Αλλά επί πολλά χρόνια από την αρχή της κρίσης και στα 4 χρόνια της διακυβέρνησης με τον κύριο Καμένο, αυτά τα είχε ξεχασμένα. Λοιπόν, ανεξάρτητα από το τι λέω εγώ, ο κύριος Φάμελος ή ο κύριος Σταμάτης, ανεξάρτητα από το τι λένε τα κόμματα, υπάρχει μια δραματική έκθεση τον Μάρτιο του 2014 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που ψηφίστηκε σχεδόν ομόφωνα. Η οποία με μελανά χρώματα περιγράφει πώς εκτροχιάστηκε δημοσιονομικά η χώρα την περίοδο 2004-2009. Να. Είναι απίστευτα αυτά τα οποία λένε οι Ευρωπαίοι, δεν θα τα έλεγα ούτε εγώ με τέτοιους τόνους. Καταλήγει μάλιστα το κείμενο στην πέμπτη παράγραφο αυτής της απόφασης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ότι πρώτων προγραμμάτων διάσωσης ένα από τα μεγάλα προβλήματα ήταν η στατιστική λαθροχειρία των κυβερνήσεων που προηγήθηκαν, της κυβέρνησης που προηγήθηκε το 2010, την άνοιξη του 2010 και των προγραμμάτων διάσωσης. Λοιπόν, το τι καταλογίζει δε για την εκτείναξη του δημόσιου ελλείμματος, πώς σταδιακά αποκαλύπτονται τα πραγματικά νούμερα και ποια είναι μέσα σε 5 χρόνια η εκτείναξη του δημόσιου χρέους, είναι απίστευτα πράγματα. Αυτά κατά κάποιον περίεργο τρόπο ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρα. Και ο κύριος Τσίπρας δεν τα έχουν πει ποτέ στον ελληνικό λαό και κάνουν την γενική ρετσέτα όπως έκανε προηγουμένως ο κύριος Φάμελος και από αυτό ξεκινάω. Εσείς και το Κινάλ, το ΠΑΣΟΚ χρεοκοπήσατε τη χώρα. Πρώτη να βάλετε στο ίδιο κάδρο Νέα Δημοκρατία πρώτη και ΠΑΣΟΚ. Πρώτη αποκατάσταση της αλήθειας. Αποκατάσταση δεύτερη της αλήθειας. Υπόθηκε, υπήρξε μια κυβέρνηση η οποία
οδήγησε τη χώρα έξω από τα μνημόνια. Το απολύτως ακριβές είναι ότι έληξε το τρίτο χρηματοδοτικό πρόγραμμα τον Αύγουστο του 2008 και όταν λήγει τυπικά χρονικά το χρηματοδοτικό πρόγραμμα, λήγει και το μνημόνιο. Αυτό που λησμονεί να μας πει η κυβέρνηση που κυβερνά μέχρι αυτή τη στιγμή είναι ότι σύμφωνα με βασικούς κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια χώρα η οποία είναι υπερχρεωμένη όπως η Ελλάδα θα βρίσκεται υπό την λεγόμενη ενισχυμένη εποπτεία, δηλαδή για να το πω διαφορετικά, θα είναι στενός κορσές. Αυξημένη παρακολούθηση. Οι δανειστές θα είναι στενός κορσές για πολλές δεκαετίες, μέχρι ότου η χώρα αποπληρώσει το 75% των δανείων. Και τέλος. Το τρίτο μνημόνιο, χρηματοδοτικού ύψους 86 δισεκατομμυρίων ευρώ, το χρέωσε στις πλάτες των Ελλήνων πολιτών η κυβέρνηση Τσίπρα, Πολάκη, Βαρουφάκη, με εκείνες τις αχαρακτήριστες πολιτικές του πρώτου εξαμήνου, οι οποίες πρέπει να σας πω εδώ ηρίστο εν παρόδο, θα μπορούσαν να έχουν και ποινικές προεκτάσεις. Όταν ο κύριος Βαρουφάκης με εντολή του κυρίου Τσίπρα τον Φεβρουάριο. Θα το προτείνατε στην επόμενη κοινοβουλευτική περίοδο αυτό. Λέω θα μπορούσε να είναι. Ναι, δεν με ενδιαφέρουν οι ποινικές ευθύνες. Λέω θα μπορούσε να έχει ποινικές ευθύνες. Διότι εγώ δεν ποινικοποιώ όπως θα συμβεί, ξέρετε, μετά τις εκλογές. Συγκρατήστε ότι μετά τις εκλογές θα έχουμε μια δικαστική εκαθάριση άγρια των πολιτικών λογαριασμών μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Για την υπόθεση Νοβάρτης. Όχι μόνο. Και αυτό θα οδηγήσει στην χώρα, επειδή με ρωτήσατε για πόλωση. Αυτό θα οδηγήσει στη χώρα σε μια μετεκλογική πόλωση που θα είναι πολύ μεγαλύτερη της προεκλογικής. Μάλιστα. Λοιπόν. Ολοκληρώστε, σας παρακαλώ, κύριε Καστανίδη. Και σε αυτόν τον κύκλο, λοιπόν, κλείνω, λέγοντας ότι η χώρα, αντίθετα με ό,τι συνέβη σε όλη τη διάρκεια της κρίσης, που κυριάρχησε η ρητορική του δηλητηριώδους μίσους και διέρεσε την ελληνική κοινωνία, χρειάζεται με τεράστια ευθύνη και της αρχικής πολιτικής παρουσίας του κυρίου Σαμαρά στα Ζάπια και κυρίως του κυρίου Τσίπρα με τις περίφημες θεωρίες «θα χτυπάμε τα νταούλια, θα χορεύουν οι αγορές μέσα σε μια νύχτα, θα σκίσω τα μνημόνια» για να γίνει ο πιο πιστός υπηρέτης των πολιτών των δανειστών. Λοιπόν, αντιθέτως η χώρα έχει ανάγκη μετά τις εκλογές από μια στοιχειώδη πολιτική κανονικότητα και ομαλότητα και ανάγκες να βρεθούν διάβλοι επικοινωνίας μεταξύ των πολιτικών κομμάτων. Γιατί θα χρειαστεί να διαπραγματευτούμε σκληρά με τους δανειστές για να αλλάξουμε. Θα δούμε και στην πορεία, κύριε Καστανίδη, πώς μπορούν να δημιουργηθούν αυτές οι απαιτούμενες συνενέσεις και ο διάλογος και οι συνεργασίες ενδεχομένως. Κύριε Φάμελε, όλες οι δημοσκοπήσεις δείχνουν πως η Νέα Δημοκρατία διατηρεί ένα πολύ μεγάλο προβάδισμα, ανάλογο με αυτό με το οποίο επικράτησε στις ευρωεκλογές. Εσείς εκπέμπετε από την πλευρά του δικού σας κόμματος, είδα και τις δηλώσεις του κυρίου Τσίπρα και σε συνεντεύξεις του και στις προεκλογικές του ομιλίες, βεβαιότητα ότι ανατρέπεται, ότι αλλάζει, ότι γυρίζει το παιχνίδι, να το πω έτσι πιο ποδοσφαιρικά. Πώς μπορεί να αλλάξει λοιπόν αυτό το παιχνίδι πολιτικά, αυτές οι 9,5 μονάδες μέσα σε μόλις 3-4 εβδομάδες από την προηγούμενη κάλπη? Δεν υποτιμώ την διαμαρτυρία των πολιτών στην κάλπη των ευρωεκλογών. Βέβαια δεν αφορούσε την διακυβέρνηση της χώρας. Ήταν όμως μια διαμαρτυρία η οποία εκφράστηκε. Τα εσωτερικά μας συζητούσαμε κυρίως. Σας είπα, δεν υποτιμώ τη διαμαρτυρία και την αγωνία των πολιτών για το που θα πάμε. Βέβαια, δεν υποτιμώ και τις δηλώσεις του κ. Μητσοτάκη από ό,τι άκουσα σήμερα στον Εύρο. Ότι πρέπει να πάνε όλοι να ψηφίσουν και ότι τίποτα δεν είναι σίγουρο και ότι ζητάει καθαρή εντολή. Αυτό δείχνει μια ανησυχία για τη Νέα Δημοκρατία. Αν το μεταφράζω ταυτόχρονα. Όχι, ποιο θα είναι νικητή. Αυτό, κύριε Πλάκα, σημαίνει πάρα πολύ απλά ότι η κάλπη το πρωί τη 7η Ιουλίου θα ανάδει. Άρα θα ξεκινήσουμε όλοι από την αρχή να επιλέγουμε τι κυβέρνηση θέλουμε. Και τώρα πια τα πράγματα δεν είναι ότι ξεκινάτε πολύ... από μείον 9,5. Όχι, δεν ξεκινάμε από μείον 9,5. Ξεκινάμε όλοι από το ίδιο σημείο. Εγώ θα ήθελα να πω ότι όλα τα κόμματα ξεκινάμε από το ίδιο σημείο. Γιατί αυτό σημαίνει δημοκρατία. Γιατί επιλέγουμε πια τι κυβέρνηση θέλουμε. Και ξέρετε τώρα πια ο Έλληνας πολίτης θα επιλέξει. Θέλει περισσότερη εργασία. Θέλει περισσότερο ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Θέλει περισσότερη σταθερότητα. Θέλει περισσότερη ασφάλεια. Επιλέγει τη συνέχεια τη πορεία που έχουμε μέχρι τώα. Θέλει να τα ρισκάρει όλα. Τα οποία λέτε δεν αξιολόγησε στην κάλπη των ευρωεκλογών αυτά. Όχι, όχι, εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο, κύριε Πλάκα. Ούτε έβαλα ποτέ στο στόμα κάποιο άλλο λόγο. Μα ρωτάω. Εγώ θεωρώ ότι οι Έλληνες πολίτες επέδειξαν αγωνία, επέδειξαν διαμαρτυρία για μια δεκαετή λιτότητα. Το καταλαβαίνουμε απόλυτα. Και εδώ θέλω να πω πάρα πολύ απλά για τους δύο συνομιλητές που έχετε σήμερα και καθόμαστε μαζί, ότι τα κόμματά τους συνεργάστηκαν πρώτα απ' όλα σε κυβερνητικό επίπεδο, για να θυμηθεί ο κ. Καστανίδης, γιατί τα ρίχνε μονομερός στον κύριο Καραμαλή. Δεν υποτιμώ την αύξηση του χρέους επί της κυβερνήσεως του κ. Καραμαλή. Δεν υποτιμώ το περίστροφο που μπήκε πάνω στο τραπέζι από τον κ. Παντρέο και τελικά αυτοκτόνησε.
η Ελλάδα με το περίστρο αυτό έναντι του Δημουτού. Δεν υποτιμώ την τραγική περίοδο Σαμαρά Βενιζέλου και το ότι φύγαμε από την 5η αξιολόγηση Δεκέμβρη του 2014 ως κακοί μαθητές στη γωνία της Ευρώπης. Όχι, δεν φύγατε. Εσείς φύγατε. Φύγαμε ως Ελλάδα. Εσείς φύγατε. Εσείς φύγατε από την 5η αξιολόγηση όταν εμείς σας παρακαλούσαμε. Ο κύριος Σταμάτης τέλος του 2014 ήταν υπουργός επικρατείας. Τα χρεώνει τώρα λοιπόν σε μένα. Εμείς σας το είπαμε. Κλείστε την αξιολόγηση. Εντάξει, κλείστε την αξιολόγηση. Θα πάθουμε ζημιά. Θα έρθω σε εσάς κύριε Σταμάτη. Βαρούσατε τα ταούλια. Καταλάβατε τώρα τι είχε γίνει. Θα έρθω σε εσάς κύριε Σταμάτη. Φοβερό άγχος κύριε Σταμάτη. Ναι κύριε Φαμίλου, το καταλάβατε. Τέλος του 2014. Τέλος του 2014 ήταν υπουργός ο κύριος Σταμάτης. Θα έρθω σε εσάς. Θα έρθω αμέσως μετά σε εσάς, κύριε Παμέλα. Λοιπόν, ο κύριος Σταμάτης αγχώθηκε γιατί ήταν πράγματι υπουργός όταν μας έδιωξαν τον Eurogroup. Τέλος του 2014 μας διώξαν από τον Eurogroup. Τέλος του 2014 μας διώξαν από την 5η αξιολόγηση. Και πάμε λιγάκι να δούμε τελικά αυτή η κυβέρνηση, γιατί εγώ θέλω να το απαντήσω. Πρόσθεσε χρέος στην Ελλάδα. Προηγουμένως άνοιξα ένα site, κύριε Σταμάτη, θα σας το στείλω για να το δείτε. Είναι Οργανισμός Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους. Ο Οργανισμός Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους λοιπόν λέει ότι το χρέος μας είναι 355 δις. Mm. Ξέρετε ότι ήταν μεγαλύτερο όταν μας παρόδωσαν την κυβέρνηση. Όχι, βέβαια. Ήταν μεγαλύτερο λοιπόν. Γιατί, πολύ απλά, γιατί πολύ απλά στο τρίτο μνημόνιο, το οποίο δεν ήταν αχρίαστο, αγοράσαμε ακριβές δόσεις από το μέλλον, γιατί είχαν κλείσει και ακριβά συμβόλαια. Γιατί είναι ξεκάθαρο ότι αυτά τα δύο κόμματα πήραν πάρα πολλά δάνεια και φτιάξαν μία φούσκα. Δώσαν περίπου 1,5 δισεκατομμύριο δάνεια στα μέσα ενημέρωση και στα κόμματά τους και χρωστάει του κυρίου Σταμάτη το κόμμα 285 εκατομμύρια και του κύριου Καστανίδη 220. Και τους ρωτάω, αυτά δεν είναι δηλαδή δανεικά και αγύριστα? Γιατί δεν έχουν μειώσει ούτε ένα ευρώ το δάνειό τους? Πώς αγοράζουν αυτό ένα εκατομμύριο ευρώ τηλεοπτικό χρόνο? Είναι ευθύνη του ότι χρωστάτε 285 εκατομμύρια. Είστε και χρεωμένοι και μπαταχτσίδες, κύριε Σταμάτη. Και πολιτικά και στα κόμματά σας. Και βέβαια είστε και ποινικά υπόλογοι, διότι έχει μπει στο μετοχικό κεφάλαιο της Αυγής. Μία offshore θα πει. Offshore εταιρεία. Μία εταιρεία από την Κύπρο. Και αυτό θα ερευνηθεί. Δηλαδή μία εταιρεία από την Κύπρο. Παράνομο. Από την Κύπρο. Εντάξει, δεν είναι από την Κύπρο. Προσέξτε τώρα. Δώστε το όνομα πια. Έχουμε λοιπόν 285 εκατομμύρια χρωστάει το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Και ανέλαβε ο κύριος Μητσοτάκης το κόμμα αυτό με 220 εκατομμύρια χρέος. Και το πήγε 285. Δηλαδή την Ελλάδα τι θα την κάνει, θα την φαλυρίσει τελείως? Όμως, εγώ δεν θέλω να μιλάω για τα αρνητικά της Νέας Δημοκρατίας. Πιστεύω ότι οι Έλληνες πολίτες μπορούν να καταλάβουν ότι όταν ξανασχεδιάζουμε την ανάπτυξη της Ελλάδας, γιατί την είχαν αφήσει κυριολεκτικά στα βράχια, και επιλέγουμε τομείς όπως ο αγροδιατροφικός τομέας, η βιοτεχνολογία, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που είμαστε ένατε στην Ευρώπη, η κυκλική οικονομία που είμαστε μέσα στην πρώτη δεκάδα, η ενίσχυση των δικών μας παραγωγικών δυνάμεων με διπλασιασμό, κύριε Πλάκα, γι' αυτό σημειώστε το και ρωτήστε τους αν το ξέρουν, των ιδιωτικών επενδύσεων στην έρευνα και στην τεχνολογία. Σήμερα η ελληνική επιχειρηματικότητα επενδύει 1,2 του ΑΕΠ στην έρευνα και στην τεχνολογία όταν παραλάβαμε με μισό. Αυτή είναι η αλλαγή στην Ελλάδα. Μάλιστα. Η Ελλάδα δημιουργεί νέα καινοτομία, νέα εργασία και γίνεται ισχυρή. Διότι δυστυχώς με τον δανεισμό και τη φούσκα που φτιάξαν και στα κόμματά τους και στην ελληνική οικονομία, μας οδήγησαν στα βράχια. Σταμάτη, αυτό στην είναι το κρίσιμο στις εκλογές. Γι' αυτό μιλάμε με τους πολίτες και πρέπει να το πούμε. Ξεκάθαρα στους Έλληνες. Την περίοδο 12-14 ήσασταν υπουργός επικρατείας μέσα στον πυρήνα και των αποφάσεων και των διαπραγματεύσεων. Είμαι σίγουρος πως θέλετε να απαντήσετε κάτι στον κύριο Φάμελο, αλλά θέλω να μου απαντήσετε και στην ερώτηση που νομίζω τελευταία έτσι τίθεται στην Νέα Δημοκρατία για αυτή την δήλωση του κυρίου Μητσοτάκη: αυτοδυναμία ή χάος ουσιαστικά? Μάλιστα. Οι εκθέσεις τόσο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Κομισιόν, όσο και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου το Δεκέμβριο του 2014 δεν αφήνουν καμία αμφιβολία για τη θετική πορεία της οικονομίας. Τέλος του 2014. Τέλος του 2014, Δεκέμβρη, το Δεκέμβρη του 2014. Τέλος του 2014. Μισό λεπτό. Δεκέμβρη του 2014 η ελληνική οικονομία έβγαινε από την κρίση και αυτό υπεγράφει από όλα τα μέλη της Κομισιόν. Μεσολάβησε η δική σας η παρουσία στην κυβέρνηση, η περίοδος Βαρουφάκη, που βύθισε τη χώρα. Εσείς απεμπολίσατε το δικαίωμα να κλείσετε την πέμπτη αξιολόγηση. Εσείς κλείσατε τις τράπεζες. Πολύ μικρή ερώτηση. Εσείς οδηγήσατε στο να έρθει το, να επιβληθεί το υπερταμείο στη χώρα και να ουσιαστικά να κατοχέψει την εθνική μας περιουσία για 100 χρόνια. Εσείς παραδώσατε τις τράπεζες και αυτή τη στιγμή διοικούνται από διοικητικά συμβούλια που κανένας δεν μιλάει ελληνικά. Εσείς επιβαρύνατε τον απλό Έλληνα πολίτη με επιπλέον 10 δισεκατομμύρια. Εσείς δημιουργήσατε συνθήκες
αναξιοπιστίας της χώρας μας και γινήκατε το delivery boy των επιθυμών των ξένων. Ό,τι εμείς, σε ό,τι εμείς είπαμε όχι, εσείς σαν καλά παιδάκια είπατε ναι. Ωραία. Εφόσον όλα πηγαίνανε καλά, γιατί σας έδιωξαν κακοί κακός οι Έλληνες πολίτες τον Ιανουάριο του 2015. Αφού όλα πηγαίνανε καλά, γιατί σας διώξανε. Διότι απέναντι χρεοκοπήσει την πατρίδα, κύριε Σταμάτη. Τέτοιοι πατριώτες ήσαν. Διότι απέναντι είχαν εσάς, είχαν έναν υποτίθεται υπεύθυνο αρχηγό της αντιπολίτευσης που έλεγε μην πληρώνετε φόρους μέχρι να τους ρίξουμε. Έναν αρχηγό αντιπολίτευσης που ήταν στο αεροδρόμιο του ελληνικού με ένα πανό και έλεγε πάνω από τα πτώματά μας θα γίνει η επένδυση του ελληνικού. Έναν αρχηγό αξιωματικής αντιπολίτευσης που απειλούσε να μας πάει στα δικαστήρια γιατί ιδιωτικοποιούσαν, παραχωρούσαμε τα 14 αεροδρόμια για τα οποία φέρετε, θα στα πω και αυτά. Για τα δάνεια μέρα τι θα πείτε. Για την Οβάρτης λοιπόν, εκεί λοιπόν για την Οβάρτης, η Οβάρτης 1, την οποία εμφανίσατε εσείς με τα βαΐων και κλάδων, τώρα εξελίσσεται σε Νοβάρτης 2. Είναι η ντροπή σας. Ναι, ναι. Είναι η ξεφτύλα σας αυτό. Το FBI τα έφερε αυτά, κύριε Σταμάτη. Το FBI σας τσάκωσε ως κυβέρνηση. Τι μας τσάκωσε? Το FBI έστειλε έκθεση στην Ελλάδα. Όχι, δεν έστειλε καμία έκθεση. Το FBI έστειλε μια έκθεση που μιλάει για κορυφαία στελέχη του ιατρικού κόσμου, πολλά των οποίων είναι κορυφαία στελέχη. Δεν έχετε ανοίξει κάτω. Κύριε Σταμάτη, πείτε μου και για την αυτοδυναμία που ζητάτε. Από εκεί και πέρα. Η υπόθεση Νοβάρτης, μια και το ανέφερε, αυτό το άθλιο κατασκεύασμα, το κατάπτυστο κατασκεύασμα, έχει την επίσημη σφραγίδα όχι μόνο του Ρασπούτιν, αλλά του ίδιου του Πρωθυπουργού. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έδωσε στο FBI το φάκελο για να προχωρήσει. Αυτή την ώρα, στο γραφείο της ανακρίτριας της κυρίας του Λουπάκη, όλοι οι φάκελοι έχουν τεθεί στο αρχείο και δεν ανακοινώνονται για να τελειώσει η προεκλογική περίοδος. Από εκεί και πέρα, αυτή η υπόθεση εξελίσσεται πλέον σε Νοβάρτης 2. Η διαφορά είναι ότι τότε προσκόμισαν στη Βουλή τρεις κουκουλοφόρους μάρτυρες, αναξιόπιστους, όπως αποδείχθηκε στη συνέχεια. Τρεις αναξιόπιστους μάρτυρες πάνω στους οποίους... αφήστε τώρα, είναι ξυπνάδες αυτές. Είναι ξυπνάδες, εντάξει, είναι ξυπνάδες. Εσείς τους φέρατε και τους επικαλείστε. Το ξεχάσατε στη Βουλή. Εσείς κουνούσατε και λέγατε, δέστε τι λέει ο μάρτυρας. Και σας λέγαμε, είναι κουκουλοφόρος. Τώρα όμως, οι κατήγοροι θα γίνουν κατηγορούμενοι και εκείνοι που θα είναι μάρτυρες κατηγορίας δεν θα είναι κουκουλοφόροι. Θα είναι ανώτατα εισαγγελικά όργανα της δικαιοσύνης. Και τότε θα σας δω πόσο θα τρέμετε. Ευχαριστώ, κύριε Σταμάτη. Για να Καστανίδη... το ξεκαθαρίσουμε. Αυτό είναι το δημοκρατικό πρόσωπο της δεξιάς. Έτσι βλέπετε την πραγματική δεξιά. Μιλάει για τρόμο. Μιλάει για πόλεμο. Εσείς ήσασταν, κύριε Φάμελε. Όταν μας βάζατε φιλιά. Ευτυχώς βλέπει ο τηλεθεατής δύο πρόσωπα 20ετίας που έχουν στοιχειώσει. Και είχατε τα κεφάλια μας. Λοιπόν, ο λόγος είναι στον κύριο Καστανίδη. Εσείς ήσασταν από πίσω. Πίσω από τις αγχώνες που είχαν στηθεί στα κεφάλια των υπουργών. Ήσασταν εσείς και μας δικάζατε. Κύριε Καστανίδη, πώς βλέπετε? Δεν ακούγεται κανένας μας. Εσείς μπήκατε στη Βουλή, επιχειρήσατε να κάψετε τη Βουλή. Το ξεχάσατε? Θα πάω στο διάλειμμα. Ίσως ήσασταν και προσωπικά εσείς. Τι λέτε, κύριε Σταμάτη? Μάλλον δεν ξέρετε. Εσείς ήσασταν σε αυτούς που έκαναν εισβολή. Είναι εντυπωσιακό το θέατρο αυτό. Κύριε Καστανίδη, λοιπόν, μεγάλη προσπάθεια έχουμε σε εσάς. Και κάνατε θέατρο και ετοιμαστείτε τώρα για τη σοβαρή ιστορία. Κύριε Σταμάτη, θα επανέλθουμε. Θα επανέλθουμε. Κάντε μου ένα σχόλιο, επειδή έχει μπει στη συζήτηση και το 12-14. Άκρα αριστερά. Είστε ομόσταυλοι της τρομοκρατίας. Κύριε Σταμάτη, θα συνεχίσουμε με αυτό. Τους έχετε καλύψει, τους αγκαλιάζετε, τους αποφυλακίζετε. Η δημοκρατικότητα που έχετε μέσα σας, κύριε Σταμάτη. Τους αποφυλακίζετε. Μπορείτε και εκφράζετε τη δημοκρατικότητα που έχετε μέσα σας σήμερα. Είναι εσείς που καλύπτεστε στο κοινό. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ. Μα σας παρακαλώ, δεν ακουγόμαστε. Δεν ακουγόμαστε. Που επιτίθεται στα αστυνομικά όργανα. Επιστροφή στο στούντιο της TV 100 μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Συζητούμε τις πολιτικές εξελίξεις ενώπιση των εκλογών με τον κύριο Σοκράτη Φάμελο από το ΣΥΡΙΖΑ, υποψήφιο στη Β' Θεσσαλονίκη, τον κύριο Δημήτρη Σταμάτη από τη Νέα Δημοκρατία στην Α' Θεσσαλονίκη και τον κύριο Χάρη Καστανίδη από το Κίνημα Αλλαγής επίσης στην Α' Θεσσαλονίκη. Και ξεκινώ από τον κύριο Καστανίδη.
για να κλείσουμε και τον δεύτερο κύκλο της συζήτησής μας. Κύριε Υπουργέ, μπήκανε ζητήματα που αφορούσαν και το 12-14. Θα ήθελα το σχόλιο σας, πώς αποτιμάτε εσείς εκείνη την κυβερνητική περίοδο και να μου εξηγήσετε την μετεκλογική στάση του κινήματος αλλαγής. Θα το κάνω πολύ ευχαρίστως. Κύριε Πλάκα, πρώτα απ' όλα θα πρότεινα να αναζητήσουμε την ευφυΐα της αυτοσυγκράτησης. Και προτείνω να αναζητήσουμε την ευφυΐα της αυτοσυγκράτησης, διότι η εικόνα που παρουσιάστηκε προηγουμένως δεν περιποιεί τιμή στον δημόσιο λόγο και στη δημόσια ζωή της χώρας. Δεύτερον, θα πρότεινα επίσης αυτό που χαρακτήρισα ως ευφυΐα της αυτοσυγκράτησης, γιατί προλαμβάνει από λανθασμένα ερωτήματα. Ας πούμε, παρακολούθησαμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ρωτάει ο κύριος Φάμιλος τον κύριο Σταμάτη, αφού τα πήγατε καλά το 12-14, γιατί σας καταδίκασε ο κόσμος τον Γενάρη του 15, είναι γιατί δεν τα πήγατε καλά. Αυτό πρέπει να το προσέχει κανείς, ένας άνθρωπος ο οποίος συζητά πολιτικά, διότι ενδεχομένως να θέσει ο κύριος Σταμάτης ή το εγώ ερώτημα, το ερώτημα την 8η Ιουλίου, αφού πήγατε τόσο καλά, γιατί σας έδιωξε ο κόσμος. Θα πρέπει να απαντήσω προφανώς. Βεβαίως, ασφαλώς. Ναι. Ασφαλώς. Το αντιλαμβάνομαι. Αυτό δίκιο. Τώρα λοιπόν θα ήθελα να πω και κάτι ακόμη. Επίσης, ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά που πρέπει να αποφεύγουμε στην δημόσια συζήτηση είναι να μετατρέπεται κάποιος από ευγενής συνομιλητής σε προπετή άνθρωπο. Διαπίστωσα ότι κάποια στιγμή ο κύριος Φάμελος είχε την προπέτεια, και θα μου επιτρέψετε να χρησιμοποιήσω για πρώτη φορά έναν βαρύ όρο, να πει ότι έχουμε δίπλα δύο φιγούρες 20ετίας. Και υποθέτω ότι εννοούσε τον κύριο Σταμάτη και εμένα. Τα κόμματα εννοούσε, κύριε Σταμάτη. Α, εννοούσατε τα κόμματα. Ναι. Τότε λοιπόν, αφού διευκρινίζουμε ότι εννοούσατε τα κόμματα, να ξαναγυρίσουμε. Έτσι, είναι όμως. Θα ξαναγυρίσουμε τότε στο πολιτικό επίπεδο. Στο πολιτικό επίπεδο. Κύριε Πλάκα, εγώ θα ήθελα να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Όχι για την περίοδο 12-14. Εγώ δεν ήμουν καν βουλευτής στην περίοδο 12-14. Να. Εγώ διαγράφηκα το 2012, παρέμεινα στο χώρο μου και δεν πήγα αλλού για να ψηφίσω τρίτο μνημόνιο. Μπορώ να βγάλω ορισμένα συμπεράσματα της κρίσης. Το συμπέρασμα της κρίσης είναι ότι ενώ η χώρα σώθηκε επειδή προσφύγαμε στον Διεθνή Μηχανισμό Στήριξης, ακολούθησε μία περίοδος πολιτικής αστάθειας και φοβερών πολιτικών συγκρούσεων που επέτρεψε στους δανειστές να επιβάλλουν βαριές πολιτικές εσωτερικής υποτίμησης, κακές και λανθασμένες πολιτικές. Πολλά χρόνια μετά την έναρξη της κρίσης, με τελευταία και κορυφαία στιγμή τη Λαγκάρτ, στην χειμερινή σύνοδο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, υπόθηκε για πολλωστή φορά από το μεγαλύτερο μέρος των δανειστών ότι αποτύχαμε στα προγράμματα τα οποία εφαρμόσαμε στην Ελλάδα. Γιατί αποτύχαμε, κύριε Πλάκα? Αποτύχανε οι δανειστές. Γιατί αποτύχαν οι δανειστές, παρόλα αυτά επέτυχαν να τα επιβάλλουν στη χώρα? Γιατί σε αντίθεση, παραδείγματος χάρη, με τους Πορτογάλους, που Πορτογάλοι δεξιοί, Πορτογάλοι σοσιαλιστές και Πορτογάλοι κομμουνιστές συνεννοήθηκαν σε μια κοινή διαπραγματευτική στάση απέναντι στους δανειστές, ώστε να μην περάσουν πολιτικές ανάλογες με της Ελλάδας και τα κατάφεραν οι Πορτογάλοι, εδώ αυτό που είχαμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να κάνουμε, είναι αρχικός ο ένας να δηλώνει ότι εγώ δεν υπογράφω τα εγκλήματα του μνημονίου. Θα θυμόσαστε τις δηλώσεις 2009-2011 του κυρίου Σαμαρά στα Ζάπια. Για να έρθει μετά να εφαρμόσει το δεύτερο μνημόνιο. Θυμόσαστε τους ανθρώπους οι οποίοι μπουκάρανε μέσα στις παρελάσεις με επικεφαλής αντιπροέδρους της Βουλής των Ελλήνων Σημερινούς, φωνάζοντας τον Παπούλια εθνοπροδότη παρετήσου, τον Παπανδρέου Πινοτσέτ, εμάς Γερμανοτσολιάδες, σπέρνοντας μια κάθετη διαίρεση μίσους για να έρθουν μετά να εφαρμόσουν το τρίτο μνημόνιο ύψους 86 δισεκατομμυρίων ευρώ. Χρηματοδοτικής πρόβλεψης 86 δισεκατομμυρίων ευρώ. Τι αποκόμισε η χώρα από όλα αυτά? Διαλύσαμε, βγάζοντας τον κακό εθνικό μας χαρακτήρα, όπως το ξέρουμε από την απελευθέρωση και ύστερα, διαλύσαμε κάθε πιθανότητα να συνεννοηθούμε μεταξύ μας και να κάνουμε 5 σοβαρά πράγματα για τα οποία έχει ανάγκη η χώρα. Και γι' αυτό έχει τεράστια ευθύνη και ο δεξιός και ο αριστερός λαϊκισμός. Και επειδή, κύριε Πλάκα, με ενδιέφερε να πω αυτό το συμπέρασμα, ό,τι δεν κάναμε στη διάρκεια της κρίσης πρέπει να το κάνουμε μετά την 7η Ιουλίου.
Προσέξατε ότι επιβεβαιώθηκα όταν είπα για δικαστική εκαθάριση των πολιτικών λογαριασμών από τη συζήτηση προηγουμένως δικαιώθηκα πριν. Πώς το κίνημα αλλαγής θα συμβάλλει λοιπόν σε αυτή την κατεύθυνση μετά την 7η Ιουλίου? Βεβαίως, θα σας πω. Και επειδή υποθέτω ότι χρειάζεται να αναπληρώσουμε λίγο τον χρόνο με ουσιαστικά. Εσείς μιλάτε όμως καθαρά, χωρίς διακοπές. Λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το επισημαίνετε. Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω το εξής. Θα σας δώσω μία συζήτηση που διεξήχθη στον τόπο μας για το τι είναι Γερμανοτσολιάς. Τι είναι Γερμανοτσολιάς. Όταν το 2010 πρωτόλθαν οι δανειστές, αυτό έχει σημασία να το ακούσει ο κόσμος, γιατί βγάζει χρήσιμα ιστορικά συμπεράσματα. Όταν το 2010 πρωτοήλθαν οι δανειστές, το πρώτο πράγμα που ζήτησαν από την κυβέρνηση τότε του Πασόκ και του Παπανδρέου ήταν να κάνει το υπερταμείο αποκρατικοποιήσεων. Από τα πρώτα πράγματα. Η απάντηση ήταν ένα ξερό όχι. Ο Γερμανοτσολιάς απήντησε ένα ξερό όχι. Επανήλθαν οι δανειστές και οι διαπραγματεύσεις στην περίοδο Παπαδήμου απέδωσαν και λίγο πριν το περίφημο ΤΑΙΠΕΔ, όπου στο ΤΑΙΠΕΔ μαζεύονταν μόνο οι δημόσιες επιχειρήσεις με σκοπό να ιδιωτικοποιηθούν και από την ιδιωτικοποίηση τα έσοδα να πηγαίνουν στην καταβολή των δανειστικών υποχρεώσεων, στην εξόφληση των δανειστικών υποχρεώσεων. Το ΤΑΙΠΕΔ είχε αποκλειστικά ελληνικό διοικητικό συμβούλιο. Ελεγχόμενο πλήρως από την ελληνική κυβέρνηση, λειτουργήσε κυρίως την περίοδο Σαμαρά Βενιζέλου. Αλλά υπό πλήρη ελληνικό έλεγχο και διοίκηση. Το 2015 επανέρχονται οι δανειστές στον φλογερό πατριώτη πολέμιο των Γερμανοτσολιάδων και του ζητάνε το υπερταμείο αποκρατικοποιήσεων. Το υπερταμείο αποκρατικοποιήσεων παίρνει το σύνολο της δημόσιας περιουσίας προς αξιοποίηση. Τελειώνω. Το σύνολο της δημόσιας περιουσίας προς αξιοποίηση, αλλά με μία μικρή, ξέρετε, παρατήρηση που μας ξεφεύγει. Ορίζεται τυπικά ένα ελληνικό διοικητικό συμβούλιο και κατά τον νόμο του κυρίου Τσίπρα πάνω από το διοικητικό συμβούλιο τον έλεγχο τον ασκεί εποπτικό συμβούλιο το οποίο ελέγχεται αποκλειστικά από δανειστές. Λοιπόν, για να καταλάβουμε ποιος είναι Γερμανοτσολιάς και ποιος όχι. Ήταν τώρα, σαφές. Σε ό,τι έχει σχέση με αυτά που πρέπει να συμβούν και πώς θα συμβάλλει το κοινάλι. Να. Το κοινάλι λέει δύο πράγματα. Προσέξτε αυτούς οι οποίοι σας ζητούν την αυτοδυναμία και οι οποίοι χρεοκόπησαν τη χώρα. Να. Παρέχουν πολύ μεγάλη εγγύηση ότι δεν θα ξανακάνουν τις ίδιες λαμπρές επιδόσεις στο μέλλον. Την Νέα Δημοκρατία. Δεύτερον, προσέξτε αυτούς που πρημοδότησαν τα ποσοστά των δεξιών πολιτικών με τις αχαρακτήριστες πολιτικές Τσίπρα Καμένου. Να πάμε σε μια ισορροπία των πολιτικών δυνάμεων. Θέλουμε έναν ισχυρό ρυθμιστικό ρόλο. Και ο ισχυρός ρυθμιστικός ρόλος είναι γιατί θα ζητήσουμε από το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων να καθίσουμε στο τραπέζι για να βρούμε διάβλους επικοινωνίας. Σαφές, πώς θα γίνει αυτό? Ναι, θα επανέλθω. Αν θέλετε να επανέλθω. Ναι, θα επανέλθω. Πολύ ωραία. Αλλά είναι σαφής η κατεύθυνση της εθνικής συνεννόησης. Να βάλουμε μυαλό όλοι. Το έχετε επισημάνει σε όλες τις τοποθετήσεις αυτό και έχει γίνει σαφές. Κύριε Φάμελε, κοιτάει τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ τη μεσαία τάξη? Πιστεύετε αυτή θα κρίνει το τελικό αποτέλεσμα? Και έχω δει και μια αυτοκριτική που κάνετε ότι δεν κοιτάξατε τη μεσαία τάξη όσο θα έπρεπε να την κοιτάξατε. Νομίζω ότι. Προς τα εκεί στρέφεστε τώρα ενώπιον εκλογών. Νομίζω ότι αυτό που ξεκαθάρισα στην τοποθέτησή μου είναι ότι οι πολιτικές οι οποίες έχουμε υλοποιήσει, ιδιαίτερα μετά την έξοδο από το μνημόνιο, που πράγματι πετύχαμε εμείς, γιατί δεν το είχε πετύχει η πατρίδα μας. Μπορεί να είναι καλές οι αναλύσεις που ακούμε μέχρι τώρα, αλλά δεν είχαν πετύχει να σταματήσουν τα μνημόνια. Είμαστε σε επιτήρηση προφανώς, είμαστε σε σύμφωνο σταθερότητας, αυτή είναι η Ευρωζώνη. Αλλά κατά τα άλλα, δεν είμαστε αυτή τη στιγμή σε μια σχέση δανεισμού με μεταρρυθμίσεις, το οποίο ήταν το μνημόνιο. Οι πολιτικές λοιπόν πρέπει να υλοποιηθούν, πρέπει να είναι για όλους τους Έλληνες, για όλες τις κοινωνικές τάξεις. Και αυτό σημαίνει ότι παράλληλα με αυτά που πετύχαμε, δηλαδή την έξοδο από το μνημόνιο, να παραμείνει η κοινωνία όρθια, να υπάρχει ένα κοινωνικό πρόγραμμα που παρέχει και κοινωνική ασφάλεια, γιατί είναι κοινωνική ασφάλεια, η υγεία, η παιδεία για όλους και για τη μεσαία τάξη. Είναι προφανές ότι τώρα που ξεχρεώνουμε το νοικοκυριό που μας άφησαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις χρεοκοπημένο, μπορεί αυτό το νοικοκυριό, η οικογένειά μας, να δίνει περισσότερο πλούτο τη μεσαία τάξη και περισσότερο. Κοιτάξτε, η μεσαία τάξη σμπαραλιάστηκε, χρησιμοποιώ αυτόν τον ακραίο όρο, από το 2010 και μετά. Οι έμποροι της Θεσσαλονίκης ξέρουν πολύ καλά ότι από τότε και μετά σταμάτησαν να πληρώνουν το ΤΕΒΕ τους. Οι μηχανικοί ξέρουν ότι από τότε και μετά σταμάτησαν να υπάρχει τεχνική παραγωγή. Αυτή η μεσαία τάξη λοιπόν και όλα τα μικρομεσαία στρώματα είναι τα ίδια που ακόμα, αν θέλετε, αντιδρούν ως κίτρινα γυλαίκα στη Γαλλία ή σε άλλες χώρες της Ευρώπης, κοιτούν και προς την ακροδεξιά. Μην το υποτιμούμε αυτό. Η μεσαία τάξη έχει πάθει μετά το σκάνδαλο και το πρόβλημα της Lehman Brothers. Και σε όλο τον κόσμο η μεσαία τάξη αναδιατυπώνει, αν θέλετε, ένα νέο σενάριο προόδου που εμείς θέλουμε να εφραστεί μέσα από αυτή την πολιτική της ενιαίας κοινωνικής προόδου, που μπορούμε όλοι να μοιραζόμαστε. Γιατί οι φορολογικοί συντελεστές, οι οποίοι άρχισαν και μειώνονται τώρα, είτε είναι ένφια, είτε είναι τέλος, το
όχι το επίδομα, το τέλος αλληλεγγύης, η εισφορά αλληλεγγύης, είτε είναι ο φόρος ο οποίος μειώνεται και έχει ξεκινήσει να μειώνεται με νομοθεσία δική μας το 2016 για τα νοικοκυριά και την επιχειρηματικότητα, είναι αυτά που κερδίζουμε γιατί πολύ απλά ξεχρεώνουμε. Και αυτό προφανώς θα επιταχυνθεί γιατί μέχρι τον Αύγουστο του 2018 δεν μπορούσε να γίνει. Όμως, να προσθέσω κάτι σε αυτό που είπε ο κ. Καστανίδης. Η ουσιαστική διαρθρωτική συζήτηση πρέπει να γίνει και στο μείγμα των πολιτικών που εφαρμόστηκαν τότε, κύριε Καστανίδη, από το 7-8 και μετά μέχρι το 14. Γιατί αν ο στόχος των δανειστών ήταν να μεταφέρουν το χρέος από τις ιδιωτικές δικές τους τράπεζες στα κράτη τους και να το φορτώσουν όλοι στην Ελλάδα, η δικιά μας υποχρέωση, αν θέλετε να ακολουθήσουμε το μοντέλο συζήτησης της Πορτογαλίας, ήταν να συζητήσουμε για το ποια παραγωγική ανασυγκρότηση θα παράγει εργασία και υπεραξία, ώστε το χρέος όχι απλά να αποπληρώνεται, αλλά έχουμε προοπτική σαν Ελλάδα. Δυστυχώς η συζήτηση που γινόταν μέχρι το 2015 ήταν μια συζήτηση λογιστών. Και το όχι του ελληνικού λαού στο δημοψήφισμα ήταν απέναντι σε μια λογιστική πρόταση του κ. Γιούνκερ που δεν έβγαζε άκρη. Ενώ αυτό που ζητήσαμε εμείς είναι, παραδείγματος χάρη, το υπερταμείο, να έχει ελληνική διοίκηση, το κ. Γιούνκερ ήθελε να έχει διοίκηση στο Λουξεμβούργο, και να είναι 99 χρόνια και όχι 10, γιατί δεν θέλαμε να πουλήσει, αλλά να επενδύσει. Είναι άλλο το θέμα, δηλαδή, να δημιουργήσει. Και άλλο ποιος ελέγχει, κύριε Βαγγελίδη. Κύριε Καστανίδη, εγώ μίλησα όχι μόνο για την έδρα, μίλησα για το περιεχόμενο των επενδύσεων. Το περιεχόμενο των επενδύσεων. Τώρα η συζήτηση μπορεί να γίνει ουσιαστικά πώς θα κάνουμε την παραγωγική ανασυγκρότηση. Βεβαίως. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω ότι αυτή η συζήτηση για την παραγωγή και την εργασία δεν γινόταν από το 10 έως το 15, γιατί το ΑΕΠ σμπαραλιαζόταν και η ενεργεια ανέβαινε. Τώρα, κύριε Φάμε, που το μίλετε ανεβαίνει... πράγματα, με συγχωρείτε, μίλετε πράγματα, είναι η πρώτη φορά που επέμβαινω, δεν θα το κάνω άλλη φορά. Μίλετε πράγματα που σας εκθέτουν. Δεν μειώθηκε το ΑΕΠ κατά 25% την περίοδο 10-15. Δεν αυξήθηκε η ενεργία στο 27%. Ναι, αλλά αυτό δεν είχαμε συντελεστεί φτώχεια στο 15 και στην αρχή του 2015. Φτώχεια να είναι πολύ ψηλό. Δεν είχαμε συντελεστεί φτώχεια 37%. Δεν ήταν κυβέρνηση που συμμετείχε το ΠΑΣΟΚ τον Ιανουάριο του 2015 που τα απέδωσε. Λέμε λοιπόν, η ουσιαστική συζήτηση, συμφωνώ με τον κύριο Καστανίδη, πρέπει να γίνει στο πλαίσιο τη αριστερά του Νότου, Πορτογαλία, Ισπανία, για ένα πρόγραμμα παραγωγή που δημιουργεί αξίες. Για το παρελθόν μιλάτε πάντως. Ώστε... Όχι, με συγχωρείτε. Εγώ μιλάω για. Συγγνώμη, όταν μιλάγαμε προηγουμένως για την έρευνα και τεχνολογία στην παραγωγή σήμερα. Εντάξει, είναι παρελθόν. Μια όταν μιλούσα για τις ανανεώσιμες ενέργειες που είμαστε ένατη στην Ευρώπη, είναι παρελθόν. Όταν μιλούσα για την κυκλική οικονομία, είμαστε δέκατη στην Ευρώπη, είναι παρελθόν. Όχι. Επιτρέπετε να σας πω ότι σήμερα η Ελλάδα μιλάει για τα ενεργειακά δίκτυα, τα μεταφορικά δίκτυα, γιατί τα συμφέροντα της Αμερικής, της Κίνας, του Ισραήλ, της Αιγύπτου είναι συμφέροντα που εκφράζονται στην Ελλάδα, άρα είναι πολύ μεγαλύτερη γεωπολιτική σταθερότητα, η εθνική ασφάλεια, η δύναμη της πατρίδας μας, η επενδύσεις της πατρίδας μας. Κύριε Σταμάτη, μιλάμε. Δεν μιλάμε για το κακό παρελθόν. Μιλάμε για το πώς δεν θα ξαναγυρίσουν το κακό παρελθόν. Δεν θα γυρίσουν εδώ χάρη σε ένα ιδιωτικό πρόγραμμα ασφάλειας που λένε Δημοκρατία. Δώστε μου δύο είναι θέμα αυτό, είναι θέμα ασφάλειας κοινωνίας. Του προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας. Πρώτα θα δώσω. Θα σχολιάσετε, θα σχολιάσετε. Ναι, θα σας θέσω λίγο το ερώτημα και μετά εσείς θα τα απαντήσετε όλα μαζί. Θα κάνετε τα σχόλιά σας, αλλά θέλω να μου πείτε και αν μπορείτε να συνεργαστείτε. Αν δεν είστε αυτοδύναμοι που ζητάτε αυτοδυναμία, δεν μπορείτε να συνεργαστείτε με το κίνημα αλλαγής. Φέρει πίνω όπως συνεργαστήκατε την προηγούμενη περίοδο. Και να μου πείτε και δύο βασικά στοιχεία της πολιτικής σας. Θα ήθελα να θυμίσω στον κύριο Καστανίδη ότι η αντίρρησή μας στο πρώτο μνημόνιο είχε μία ευρεία βάση. Πρώτα απ' όλα ήρθε ένα πολυσέλιδο μνημόνιο με τους εκτελεστικούς νόμους Παρασκευή και Δευτέρα ψηφιζόταν στη Βουλή. Δηλαδή αδύνατον να γίνει εντελεχής μελέτη του περιεχομένου. Διαπιστώσαμε αμέσως ότι είχε τρία λάθη το πρώτο μνημόνιο. Το πρώτο ήταν ότι είχε λάθος συντελεστή ύφεσης. Όπως και προέβλεπαν 0,5 και ήταν 1,5. Το είπαμε και υπάρχει γραμμένο. Το δεύτερο ήταν ότι έδινε πολύ μεγάλη βαρύτητα στην μείωση, στην αύξηση των φόρων, όχι στην μείωση των δαπανών. Και το τρίτο ήταν ότι είχε πολλά υψηλά επιτόκια πάνω από το 4%. Και είχαμε προβλέψει ότι αυτό θα αποτύχει. Σε αυτό το μνημόνιο είπαμε όχι και στη συνέχεια το ίδιο νομισματικό, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο παραδέχθηκε ότι έκανε λάθος αυτό. Γι' αυτό απέτυχε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και οι Ευρωπαίοι που δεν είχαν εμπειρία το αποδέχτηκαν. Στη συνέχεια, το δεύτερο μνημόνιο ήταν το καλό μνημόνιο. Με ένα χαμηλό επιτόκιο που ήταν κάτω από 1%, που λάμβανε υπόψη παραγωγικές διαδικασίες, δηλαδή παρακολουθούσε τις εξελίξεις ώστε να έχουμε τα αντίστοιχα μέτρα, ενώ αυτό που εφαρμόστηκε στη συνέχεια, το τρίτο μνημόνιο, έχει έναν τρομερά δύσκολο όρο, ο οποίος είναι θηλιά στο λαιμό της ελληνικής οικονομίας. Έχουν συμφωνήσει υπερπλεώνασμα 3,5%, το οποίο στη συνέχεια μετά από δύο χρόνια
Αφήστε το, προκαλείτε, πείτε να μην διακόψετε. Όχι, κύριε Σταματή. Είναι 4,5 κατά συμφωνήσεις και κατέβηκε 3,5. Είναι ψέμα. Γιατί λέτε μονίμως ψέματα. Είναι μέσα στο χαρακτήρα του κόμματός σας να λέτε ψέματα. Εμείς είχαμε 4,5% μέχρι το 2018 μόνο. Με ρυθμό ανάπτυξης, που ξεπερνούσε το 3% και πήγαινε στο 4%. Εσείς πιάσατε όχι 3,5%, πιάσατε 5% με ύφεση που σημαίνει ότι για να βρείτε αυτά τα υπερπλεονάσματα διαλύσατε την ελληνική οικονομία, τους στραγγίσατε κυριολεκτικά. Μάλιστα. Και εξοντώσατε την μεσαία τάξη. Θέλετε αυτή να μου πείτε και προγραμματικά και μπροστά. Ένα λεπτό, ναι. θα σας πω. Ναι. Για να δούμε και μπροστά στο μέλλον. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ζητούμενο. Γιατί ακούω και από τον κύριο Καστανίδη, αλλά ακούω και από εσάς. Τι θα κάνει η Νέα Δημοκρατία? Ναι, η Νέα Δημοκρατία είναι σαφής. Ζητάει αυτοδυναμία, γιατί δεν προκύπτει με τα βεβαιότητος ότι αν δεν υπάρχει αυτοδυναμία θα υπάρχει πολιτική σταθερότητα και κυβέρνηση. Διότι εμείς δοκιμαστήκαμε με το ΠΑΣΟΚ, κύριε Καστανίδη. Κάναμε συγκυβέρνηση και νομίζω ότι πήγαμε καλά. Μα είπε η κυρία Γεννηματά θα δώσει ψήφο ανοχής. Άλλο το ψήφο ανοχής, άλλο συγκυβέρνηση. Ναι. Συγκυβέρνηση, μπαίνεις μέσα στην κυβέρνηση. Ναι. Αναλαμβάνεις ευθύνες. Κυβέρνηση ανοχής σημαίνει ότι κρατάω υπό την ομοιρία μου την κυβέρνηση. Δεν μου αρέσει αυτό, δεν το ψηφίζω. Ναι, αλλά εμείς πρέπει να πάρουμε μέτρα. Και ρωτώ εγώ, για ποιο λόγο από την ώρα που είχαμε μια καλή συνεργασία και ας βρεθεί και κάποιος να πει ότι δεν είχαμε. Εγώ πιστεύω ότι και το ΠΑΣΟΚ, το ΚΙΝΑΛ σήμερα παραδέχεται ότι είχαμε μια επικοδομητική συνεργασία. Μάλιστα είχαμε για πρώτη φορά στη χώρα μας επιδείξει αυτή τη δυνατότητα των κομμάτων να συνεργάζονται. Παραδώσαμε έργο. Για ποιο λόγο η κυρία Γεννηματά σήμερα λέει ότι εγώ θα δώσω ψήφο ανοχής? Ψήφος ανοχής σημαίνει μια κυβέρνηση χειροπόδα ρεδεμένη από ένα κομμάτι της αντιπολίτευσης και άντε να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά. Δεν γίνεται αυτό. Μάλιστα. Αλλάζει, θα άλλαζε τα πράγματα αν έλεγε η κυρία Γεννηματά και ας μην ονομάτισε τη Νέα Δημοκρατία και έλεγε με το πρώτο κόμμα όποιος θα συναντήσουμε κυβέρνηση. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε ότι η χώρα, αν δεν έχουμε αυτοδυναμία, με αυτές τις συνθήκες μπαίνουμε σε περιπέτεια. Και η περιπέτεια είναι ορατή. Νομίζω ότι σε αυτό επενδύει ο κύριος Τσίπρας. Δεν πρέπει να παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Ο ελληνικός λαός έδειξε σε πρώτη φάση τη διάθεσή του να φύγει αυτή η κυβέρνηση και πρέπει να το ολοκληρώσει. Ζητούμε λοιπόν από τον ελληνικό λαό να καταλάβει ότι πρόβλημα δεν είναι μόνο να φύγει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ από την εξουσία, είναι κυρίως η Ελλάδα να κυβερνηθεί με ομαλότητα. Τώρα, γι' αυτό ζητάμε. Κάνατε την καλύτερη πάσα και ουσιαστικά ερώτηση, την οποία αυτή θα μεταφέρω και εγώ στον κύριο Καστανίδη. Αφού ήταν καλή συνεργασία, κύριε Καστανίδη, 12-14, γιατί δεν λέτε ότι αν είναι η Νέα Δημοκρατία πρώτο κόμμα, το ΠΑΣΟΚ, αφού είπατε κι εσείς ότι πρέπει να αναζητηθούν οι συνενέσεις, οι συνεργασίες, θα μπει μέσα σε μια κυβέρνηση. Κοιτάξτε, εγώ θέλω να σας πω τα εξής απλά πράγματα πολύ σύντομα, κύριε Πλάκα. Ναι. Υπάρχουν μερικές λεπτομέρειες οι οποίες είναι γαργαλιστικές. Ναι. Πρώτα απ' όλα, ξέρετε, και τα τρία μνημόνια, εγώ είμαι από αυτούς που τα διάβασα πάρα πολύ καλά. Mm-hmm. Στις 800 σελίδες έχω διατρέξει γραμμή προς γραμμή τα μνημόνια και τα ξέρω, ξέρετε, απ' έξω και ανακατοτά. Μια, ας πούμε, γαργαλιστική λεπτομέρεια είναι ότι ακούω πολλές φορές στη διάρκεια της ιστορικής κρίσης η Μέ Νέα Δημοκρατία να λέει το καλό μνημόνιο ήταν το δεύτερο, ο Δε ΣΥΡΙΖΑ να λέει το καλό μνημόνιο ήταν το τρίτο. Να. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι και τα τρία μνημόνια είχαν λάθος μείγμα πολιτικής. Και τα τρία. Mm-hmm. Και αυτό το έχει ομολογήσει ο Γερούν Ντάιζεμπλουμ λέγοντας ότι είχαμε πολλές αποτυχίες στο σύνολο των προγραμμάτων διάσωσης. Μόνο που ξέρετε, έχει χιούμορ ο Όσκαρ Γουάιλντ, ήταν ασεφής άνθρωπος και έλεγε: οι σωστές αποφάσεις συνήθως λαμβάνονται στον λάθος χρόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, οι Ευρωπαίοι δανειστές αποφάσισαν να μιλήσουν στον λάθος χρόνο, όχι όταν έπρεπε. Λοιπόν, ξαναγυρίζω τώρα λοιπόν, στο θέμα. Μόνο αυτή την εκτίμηση, κύριε Γαστανή, θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι το δεύτερο μνημόνιο ήταν ασύγκριτα καλύτερα από το πρώτο. Δεν είναι εκτίμηση. Δεν έχουν κάνει στελέχη του κόμματος. Υπάρχει μια μυστική. Υπάρχει έκθεση. Ακούστε, κύριε Δημήτρη, μου άκουσε λίγο να πει και στον Σοκράτη κλπ. Με ενδιαφέρει να αντιδικήσω, με ενδιαφέρει η χώρα.
Λοιπόν, το 2000. Πάντως, λέω εμένα. Και για το μήκο παραγωγή νομίζω ότι συμφωνείτε ότι χρειάζεται μια συζήτηση. Χρειάζεται συζήτηση, χρειάζονται συζήτηση για ορισμένα βασικά πράγματα, κύριε Φάμελε. Χρειάζεται πρώτον συζήτηση να αλλάξουμε μερικού όρου των μεταμνημονιακών συμφωνιών. Παραδείγματο χάρη, να μειώσουμε το πρωτογενέ πλεόνασμα. Σε αυτό συμφωνούμε όλοι. Μα δεν διαφωνείτε σε αυτό. Όλοι, προσέξτε τώρα. Συμφωνούμε όλοι επίσης ότι πρέπει να αλλάξουμε έναν δεύτερο όρο των μεταμνημονιακών συμφωνιών, που είναι το υπερταμείο αποκρατικοποιήσεων. Η φύση και η αποστολή που πρέπει να αλλάξει. Mm-hmm. Τρίτον, συμφωνούμε ότι πρέπει να γίνουν ριζικές τομές στην παραγωγική δομή της χώρας. Πρέπει να γίνουν επίσης γενναίες αλλαγές στο πολιτικό σύστημα, στη δικαιοσύνη, καθώς και στο κράτος. Μάλιστα. Ιδάλλως δεν θα έχουμε τις στοιχειώδεις προϋποθέσεις να στηρίξουμε καινούργια αναπτυξιακά μοντέλα. Οι μεταρρυθμίσεις αυτές, οι διαπραγματεύσεις με τους ξένους και οι μεταρρυθμίσεις τις οποίες αναφέρθηκα από το παραγωγικό μοντέλο της χώρας μέχρι τη δικαιοσύνη και το κράτος, χρειάζονται έναν χρόνο ορίμανσης. Χρειάζονται έναν χρόνο αποφασιστικής στήριξης από τις πολιτικές δυνάμεις της χώρας. Εάν ξαναμπούμε, μίλησα για δικαστική ακαθάριση λογαριασμών, κύριε Πλάκα, και είδα ότι το κρατήσατε. Αν ξαναμπούμε. Ναι, εγώ ξέρετε, δεν ήμουν βουλευτής. Συνεργάστηκε ο κύριος Σαμαράς με τον κύριο Βενιζέλο, όπως συνεργάστηκε και ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Καμένο. Βεβαίως. Έχουμε δηλαδή ασύμβατες πολιτικά συνεργασίες. Άρα οι ασύμβατες αυτές πολιτικά συνεργασίες μπορούν να δείξουν ότι αυτό που σήμερα φαντάζει ασύμβατο μπορεί να γίνει συμβατό. Για αυτή την ορίμανση, άρα, λοιπόν, ποιες είναι οι συμβατές χρειάζεται λοιπόν συνεργασίες. Αύριο κατά την πρακτικά, να κάνουμε δύο πράγματα. Και αυτό θα ζητήσει το κίνημα αλλαγής. Ή θα πρέπει να κάνουμε μια κυβέρνηση ευρείας κοινοβουλευτικής στήριξης. Και εγώ θα ήμουν ευτυχής, θα πετούσα τη σκούφια μου αν γινόταν μια κυβέρνηση ευρεία. Λόδο ΣΥΡΙΖΑ, μαζί λέτε. Μαζί όλοι. Όλοι. Ναι, το κατάλαβα, ως προϋπόθεση. Και εάν, δεν είναι δυνατόν. Ναι. Γιατί δεν θέλω οι μισοί να διαπραγματεύονται και οι άλλοι μισοί να βγάζουν πλάκες του πεζοδρομίου. Μάλιστα, να είναι στην αντιπολίτευση. Και αν δεν γίνει αυτό, θα μπορούσαμε να σκεφτούμε η αντιπολίτευση να σκεφτεί μια ψήφο ανοχής στο πρώτο κόμμα, αλλά πάντοτε υπό έναν απαράβατο όρο. Πείτε τον και κλείνουμε. Ο όρος ο απαράβατος είναι ότι θα έχουμε συμφωνήσει ότι θα πηγαίνουμε στα θεσμικά όργανα διαβούλευσης. Όλοι μαζί. Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής, Συμβούλιο Δημοσιονομικής Πολιτικής, Συμβούλιο Παιδείας, και για τα ελάχιστα αναγκαία θέματα που χρειάζονται μεταρρυθμίσεις και διαπραγματευτική γραμμή απέναντι στους δανειστές θα παίρνουμε κοινές αποφάσεις. Υπό αυτόν τον απαράβατο όρο. Συγγνώμη. Εδώ σχόλια και κλείνουμε. Όρος, γιατί δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε στα επίπεδα μια συγκυβέρνηση που αποδείχθηκε πρόσφατα ότι μπορούσε να τα καταφέρει και πρέπει εσείς σαν Πασόκ να βρίσκεστε έξω, να αφήνετε την κυβέρνηση να παίρνει τις αποφάσεις και όπου δεν σας συμφέρει να τις τραβάτε το χαλί. Δεν το κατάλαβα αυτό. Και δεύτερον, μιλάτε για ποινικοποίηση της πολιτικής ζωής. Δεν είπατε ότι θέλετε να πάρει το λόγο. Ναι, δικαστική καθάριση. Συγγνώμη, η παρέμβαση της δικαιοσύνης σε παρανομίες είναι θεμητό κατά τη δημοκρατία. Ασφαλέστατα. Και θα έπρεπε να εξηγήσετε κιόλας, τι εννοώ, να μας πείτε ναι, τι εννοείτε. Βεβαίως. Και ταυτόχρονα να πείτε κατά την άποψή σας, αν εσείς ήσασταν στη θέση του κυρίου Βενιζέλου ή του κυρίου Λοβέρδου και σας διέσυραν οι κυβερνώντες, τι θα κάνατε. Θα σας πω αμέσως. Και αν κατά την πορεία αυτή την πορεία διαπιστώθηκε ότι ο διασυρμός έγινε σκόπιμα, θα σου πω, Δημήτρη, επί τη βάση σχεδίου. Ποιου σχεδίου. Μάλιστα, κύριε Σταμάτη, να απαντήσει ο κύριος Καστανίδης. Πρόσωπα, υπάρχει εγώ. Όχι μόνο να χτυπηθούν και να. Να, σου πω, ένα λεπτό, να κατηγορηθούν γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πρόσωπα, αλλά και θεσμοί. Αυτό είναι το βασικό κύριε θέμα. Κύριε Σταμάτη. Ναι, κύριε Καστανίδη, η απάντηση σας. Η ανάγκη να διερευνώνται δικαστικά υποθέσεις είναι απολύτως κρίσιμη. Αλλά πρέπει να γίνεται με όλες τις δικονομικές εγγυήσεις του πολιτισμού μας. Έτσι θα γίνει. Μέχρι στιγμής η υπόθεση, παραδείγματος χάρη, Νοβάρτης, συνοδεύτηκε από άθλιες πολιτικές και δικαστικές μεθοδεύσεις. Άρα σας ανησυχεί μήπως πάμε. Και θα πάμε σε απάντηση. Ωραία. Διότι καμία απάντηση. Ο μηχανισμός διασπάστηκε το 15 πολύ στα 2. Πολύ πρέπει να είστε. Ο μηχανισμός διασπάστηκε το 15 στα 2. Ο κύριος Παπαγγελόπουλος με την κυρία Θάνου που ήταν μαζί με τον κύριο Αθανασίου στην ενιαία συνδικαλιστική παράταξη φεύγουν με την ευλογία συγκεκριμένη πλευρά τη Νέα Δημοκρατία και προσαρτώνται στο δίδυμο Τσίπρα Καμένου και μεθοδεύουν με άθλιο τρόπο σε βάρος πολιτικών αντιπάλων. Και η απάντηση που έρχεται σύμφωνα, ξέρετε το χώρο αυτό, τον ξέρω πάρα πολύ καλά γιατί τον δείξα κιόλας. Ναι, ως υπουργός, θα είναι ναι. Η απάντηση πάλι φοβούμε
στα όρια αντιδημοκρατικής εκτροπής. Λοιπόν, πρέπει να το προστατεύουμε. Δεν έχω άλλο χρόνο. Δεν έχω άλλο χρόνο. Στα όρια αντιδημοκρατικής. Κύριε Σταμάτη, δεν έχω άλλο χρόνο. Λυπάμαι. Κύριε Φάμελ, ένα τελευταίο σχόλιο. Εννοώ. Ποια είναι η δική σας η πρόταση? Δεν έχω χρόνο. Θα μας κλείσουν. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο. Θα μας κλείσουν. Απαντήθηκε. Απαντήθηκε. Ασφαλώς. Δεν μπορεί να μείνει στο αυτό. Ευχαριστώ, κύριε Σταμάτη. Κύριε Φάμελ, σχόλιο ενός λεπτού. Ελάτε, ελάτε. Ο κύριο Φάμελο μιλάει. Εντάξει, είναι προσβλητικό αυτό που τώρα μπορείτε να πείτε. Πολίτευμα. Αυτό. Λοιπόν, ναι, ο κύριο Φάμελο. Εγώ θεωρώ ότι η συζήτηση για το κράτος και την αποτελεσματικότητά του και τη φιλικότητά του προς τον πολίτη και τον επιχειρηματία. Η συζήτηση για τη δικαιοσύνη, για την παραγωγή και θα έβαζα και για την γεωπολιτική θέση της χώρας και τα ζητήματα δηλαδή γεωπολιτικών επιλογών είναι πολύ σημαντική και πρέπει να γίνει συνολικά και στο πολιτικό σύστημα αλλά και στην κοινωνία. Απαιτεί δύο πράγματα κατά την άποψή μου. Μια δημοκρατική στάση απέναντι στα πράγματα. Δεν τη βλέπω. Ούτε από την απέτηση της Νέας Δημοκρατίας για λευκή επιταγή, ούτε από τον τρόπο με τον οποίο εκφράζεται για μια αιμονική στάση αντιδικίας, γιατί θέλουν να τα πάρουν. Επιτρέψτε μου να σας πω. Λέω, γιατί σας ανησυχεί. Αισθάνομαι, κύριε Σταμάτη, ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή το δημοκρατικό, η δημοκρατική στάση εκ μέρους σας, βλέποντας και τον τρόπο που τοποθετηθήκατε με μια διεκδίκηση. Για μια επιστροφή, αν θέλετε, μια δεξιά λογική. Το να ασχοληθεί η δικαιοσύνη με τα εγκλήματα που έχουν γίνει, θέλω το βλέπετε εκδίκηση. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι απαιτείται, τουλάχιστον κατά την άποψή μου, το πολιτικό σύστημα του δικοματισμού, συγχωρέστε με την έκφραση, να πει και ένα φταίξαμε κι εμείς. Δεν γίνεται να φτάσαμε στο τέλος 14 χωρίς καμία ευθύνη Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Όμως, εγώ αυτό που θα ήθελα να πω. Αυτό που θέλω να πω όμως είναι πολύ σημαντικό στις επόμενες εκλογές να μην χαθούν αυτά που κέρδισε η χώρα μας μέχρι σήμερα. Το ότι βγήκαμε το μνημόνιο και γλιτώσαμε από ένα κακό παρελθόν διαπλοκής και μη παραγωγής. Έληξε το μνημόνιο, επειδή λοιπόν είχαμε μπλέξει σε ένα διέξοδο μη παραγωγής και διαπλοκής, δεν πρέπει να γυρίσουμε, κύριε Σταμάτη, σε αυτό που ήταν το κακό σας παρελθόν. Δεν πρέπει να χάσουμε αυτά που κερδίσαμε. Οι Έλληνες κερδίσανε πολλά. Σας ευχαριστώ, δεν έχω άλλο χρόνο. Είμαστε πολύ σημαντική χώρα πλέον. Κύριε Σταμάτη, ας μην γυρίσουμε στην Β' Θεσσαλονίκη. Κύριε Σταμάτη, Νέα Δημοκρατία στην Α' Θεσσαλονίκη. Ο κύριος Καστανίδης, κίνημα αλλαγής στην Α' Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριοι. Καλή δύναμη μέχρι τις εκλογές. Και εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε, καλό βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο.